ώστε η αγάπη, αφού ξεκινάει από τον Θεό και φτάνει στον άνθρωπο και πρέπει να γυρίσει πάλι στο Θεό, θα λέγαμε ότι τούτο επειδή ανήκει στον Θεό. Γιατί ανήκει? Διότι ο Θεός είναι η πηγή, και συνεπώς πάλι εκεί πρέπει να ξαναγυρίσει η αγάπη την οποία ο Θεός πέμπει. Όταν η αγάπη φτάνει στον άνθρωπο, εάν θα ήθελα να κάνω ένα ερώτημα, προς τα πού θα εστρέφεται? Αν επιτρέπετε, σε ποια δύναμη της ψυχής? Στην νοητική, την συναισθηματική ή την βουλητική? Με άλλα λόγια, θα έρθει στο νου μου η αγάπη του Θεού? Θα ήταν κάτι που θα έπρεπε να την καταλάβω? Θα έρχεται η αγάπη του Θεού στην καρδιά μου ή στη βούλησή μου? Εάν θα έπρεπε να σας κάνω ένα διαγωνισμό, φοβούμαι ότι θα απαντούσατε όλοι ότι η αγάπη του Θεού οπωσδήποτε και κυρίως στρέφεται προς την καρδία του ανθρώπου, δηλαδή προς την έδρα του συναισθήματος. Γιατί η αγάπη είναι συναίσθημα και τα λοιπά. Όχι, στρέφεται, αν το φανταζόσαστε ποτέ, εις την βούληση. Η αγάπη στρέφεται εις την βούληση του ανθρώπου. Γιατί? Διότι ζητά την ελευθέρα διάθεση του ανθρώπου να δεχθεί ή να μην δεχθεί την αγάπη. Δεν στρέφεται λοιπόν ούτε στην νόηση ούτε στο συναίσθημα, αλλά πρωτίστως, και στα άλλα στρέφεται, αλλά εκ των υστέρων, πρωτίστως εις την βούληση. Δηλαδή ο άνθρωπος να ανοίξει ή να μην ανοίξει την πόρτα της καρδιάς του, την πόρτα της ψυχής του, για να δεχθεί την αγάπη του Θεού. Είναι αυτό που πολλές φορές λέμε: γιατί έχεις κλειστεί την πόρτα της ψυχής σου και δεν δέχεσαι την ζωογόνο ακτινοβολία της αγάπης του Θεού? Γιατί μαραζώνεις μέσα σε ένα μίσο, σε μια κακία, σε ένα φθόνο? Γιατί? Είναι βούλησης. Γιατί δεν θέλεις? Απλούστατα. Επειδή λοιπόν στρέφεται στην βούληση, η οποία ελευθέρως κινείται, γι' αυτό η αγάπη είναι αρετή. Μην ξεχνάμε ότι ό,τι στρέφεται προς την βούληση και συνεπώς δοκιμάζεται η ελευθερία του ανθρώπου και αποδέχεται ο άνθρωπος ελευθέρος, αυτό είναι αρετή. Εάν η αγάπη ήρθε στην καρδία μου χωρίς να περάσει από τη βούλησή μου, αν θέλω ή δεν θέλω, τότε θα μπορούσα να πω: γιατί Θεέ μου δεν μου δίνεις την αγάπη? Γιατί είμαι στη σκιά και δεν είμαι κάτω από την άμεση ακτινοβολία σου? Τότε ναι, αλλά τότε όμως η αγάπη δεν θα ήταν αρετή. Γιατί δεν θα περνούσε από την ελευθέρα μου αποδοχή ή όχι? Καταλάβαμε λοιπόν ότι η αγάπη στρέφεται στην βούληση. Δεν ξέρω μήπως το ακούτε για πρώτη φορά, γιατί όλοι οι άνθρωποι, όλοι λέμε η αγάπη, η καρδιά σου, αγάπη, η καρδιά. Όχι, στη βούληση. Ρώτησαν τον Άγιο Σεραφείμ του Σαρό: τι λείπει από τους συγχρόνους της εποχής του, δηλαδή του περασμένου αιώνα είναι, τόσο κοντά μας, θα λέγαμε και στην εποχή μας. Τι λείπει από τους συγχρόνους χριστιανούς ώστε να μην μοιάζουν με τους χριστιανούς των περασμένων αιώνων? Τι απήντησε? Πάνω στο θέμα της αγάπης μάλιστα. Τι απήντησε ο Άγιος Σεραφείμ? Μία λέξη απήντησε: η απόφαση. Αυτό λείπει. Αλλά όταν λέμε απόφαση, δεν είναι υπόθεση του νου και της καρδιάς. Είναι η απόφαση είναι προϊόν της βουλήσεως. Δηλαδή θέλεις ή δεν θέλεις. Αυτό θα πει αποφασίζω: θέλω ή δεν θέλω. Λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος: εν αγάπη προορίσας ημάς. Ο Θεός λέει μας προόρισε με την αγάπη. Ούγαρα από πόνον ουδέ κατορθωμάτων τούτο γίνεται, αλλά από αγάπης. Ούτε από αγάπης μόνης, αλλά και από της ημετέρας αρετής.
η καρδία από αγάπης μόνης εχρήν άπαντα σωθήνε. Εάν δηλαδή η αγάπη μόνη του Θεού θα μπορούσε να μας σώσει, τότε θα έπρεπε όλοι να σωθούμε, αλλά δεν σωζόμαστε όλοι. Είδε από τη συμμετέρας αρετής πάλι μόνης, περί τι η παρουσία αυτού. Εάν πάλι θα έπρεπε από τη δική μας αρετή να σωθούμε, θα ήταν περί τι η παρουσία του Θεού. Συνεπώς, αλλούτε από αγάπης μόνης, ούτε από τη συμμετέρας αρετής. Ούτε δηλαδή μόνο η αγάπη του Θεού μας σώζει, όσο μεγάλη και σπουδαία να είναι, ούτε η δική μας αρετή μας σώζει. Αλεξαμφωτέρ, και τα δυο. Ο Θεός δίνει την αγάπη του και εγώ θα πω το ναι στην αγάπη του Θεού. Εάν τώρα συζευθεί το ναι το δικό μου στο ναι του Θεού, τότε επιτυγχάνεται η σωτηρία μου, η αρετή της αγάπης.